πάμε σε κάτι περισσότερο ελπιδοφόρο, όσον αφορά τουλάχιστον μία διάκριση, η οποία μας έρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά αφορά μία δικιά μας, μία κριτικιά εδώ. Η κυρία Μαρία Πιτσικάκη, έχουμε τη χαρά να τη φιλοξενούμε σήμερα στην εκπομπή, είναι η πρέσβυρα γυναικείας επιχειρηματικότητας και είναι από εδώ. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και βεβαίως να πούμε ότι η κυρία Πιτσικάκη είναι και δημοσιογράφος, άρα νομίζω ότι είναι τιμή και για τον χώρο της δημοσιογραφίας. Πήγε αυτό το βραβείο. Κυρία Πιτσικάκη, είναι εξαιρετικά ελπιδοφόρο το γεγονός ότι σε μία περίοδο που η Ελλάδα βάλεται πανταχώθεν, στο μικροσκόπιο έχουν μπει όλα τα αρνητικά της, έχουν διωγγωθεί, υπάρχει μια προπαγάνδα απίστευτη, η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση να βραβεύει κάποιες γυναίκες από την Ευρώπη, 15 Ελληνίδες, ανάμεσα στις οποίες είστε και εσείς, η μοναδική εκπρόσωπος από την Κρήτη. Καταρχήν, θα ήθελα να μου πείτε πώς νιώσατε όταν σας ενημέρωσαν ότι αυτή την περίοδο η Ευρώπη σας βραβεύει. Νομίζω ότι για όλα αυτά που κάνει ο καθένας, κάποια στιγμούλα του επιστρέφουνε. Mm-hmm. Αυτό ήταν μια ικανοποίηση για μένα. Είναι ένας θεσμός όμως καινούριος. Είναι ένας καινούριος θεσμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο τίτλος της πρέσβυρας γυναικείας επιχειρηματικότητας δίνεται για πρώτη φορά. Είναι ένας τίτλος που δεν τον παίρνουν πίσω. Mm-hmm. Στοχεύει στην προώθηση της γυναικείας επιχειρηματικότητας και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί στοχεύει στον τομέα της οικονομίας σήμερα που η Ελλάδα βρίσκεται σε μια τέτοια κρίση. Ποια δραστηριότητά σας επιχειρηματική αφορά αυτή η βράβευση? Να σας πω, είναι πολυπίκυλη. Μάλιστα. Όπως και η δραστηριότητα Δεν είναι μόνο το να είσαι σε ένα τομέα, αλλά το να μπορείς να κάνεις πράγματα καλά και σωστά, έτσι τουλάχιστον λέει το πρόγραμμα, και με ανιδιοτέλεια να προσφέρεις τη γυναική επιχειρηματικότητα. Τώρα, το αν έπαιξε ρόλο το ότι είμαι ζωγράφος, δημοσιογράφος, επιχειρηματίας και πρόεδρος στο Σύλλογο Γυναικών Επιχειρηματιών, πιθανόν όλα αυτά. Θα έπαιξε κάποιο ρόλο. Πιθανόν όλα αυτά. Όμως, επειδή είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, που στηρίζεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και εντάσσεται στο πρόγραμμα ανταγωνιστικότητας και καινοτομίας, γι' αυτό ακριβώς είπα και προηγουμένως ότι όλα αυτά πιθανόν να παίξανε ρόλο, και στην Ελλάδα υλοποιείται από το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο του Πειραιά και το Σύνδεσμο Γυναικών Επιχειρηματιών Ελλάδας. Θέλω να πω ότι στο Σύνδεσμο ανήκει και ο Σύλλογος, ο Αναπτυξιακός Σύλλογος Γυναικών Επιχειρηματιών, που είμαι πρόεδρος. Γι' αυτό σας λέω ότι πιθανόν όλα να παίξανε ρόλο. Μέσα από το πρόγραμμα αυτό υπάρχουν κάποιες στοχευμένες δράσεις που πρέπει να κάνουμε. Πρώτα απ' όλα είναι η ανάλυση των αναγκών και των εμποδίων που έχει μια γυναίκα επιχειρηματίας. Το να κάνουμε ένα δίκτυο, ένα εθνικό δίκτυο γυναικών επιχειρηματιών, πρέσβυρων γυναικών επιχειρηματιών, για να μπορέσουμε να προωθήσουμε τη γυναική επιχειρηματικότητα όσο γίνεται περισσότερο. Να προσπαθήσουμε να μας στηρίξουν σε όλο αυτό οι αρμόδιοι φορείς. Η συμμετοχή μας σε εκδηλώσεις και συναντήσεις με άλλα δίκτυα αντίστοιχων ευρωπαϊκών χωρών. Όλο αυτό είναι μια ανταλλαγή εμπειριών που είναι πάρα πολύ σημαντικό και τεχνογνωσίας επίσης. Και εδώ θέλω να σας δώσω και μια είδηση, γιατί έχω τη χαρά και την τιμή 18 με 20 Μαΐου να φιλοξενήσω και να έχουμε μια πολύ σημαντική εκδήλωση και θα ήθελα λίγο και τη στήριξή σας σε αυτό. 10 πρέσβυρες από τη Σουηδία και άλλες 10 από την υπόλοιπη Ελλάδα θα έρθουν, θα έχουμε μια πολύ σημαντική εκδήλωση στο δικό μας επιμελητήριο. Εδώ στο Ηράκλειο. Στο Ηράκλειο, ναι. Mm-hmm. Και ξέρετε, μου έχουν ζητήσει μια από τις μέρες να πάμε σε 2 λύκεια, γιατί, όπως μου είπαν, μέσα στο πρόγραμμα του επαγγελματικού προσανατολισμού που έχουν τα παιδιά μας, θέλουν να μιλήσουν για γυναική επιχειρηματικότητα. Κάτι που γίνεται στη Σουηδία. Και που εδώ δεν ξέρω αν καλά-καλά έχουμε αυτό το επαγγελματικό προσανατολισμό. Είναι πολύ σημαντική αυτή η πρωτοβουλία, όχι μόνο για το γεγονός ότι θα έρθουν 10 κυρίες από τη Σουηδία. Επειδή η επιχειρηματικότητα και η ανεργία είναι πλέον πάρα πολύ κοντά.
Και η ανεργία χτυπάει σχεδόν κατά 10% με 20% παραπάνω τις γυναίκες από τους άντρες. Ναι. Νομίζω ότι ήρθε ο καιρός να υπάρξει έτσι μια δυναμική απάντηση και από την πλευρά της Ελλάδος, έτσι ώστε να φανεί η γυναική επιχειρηματικότητα που παρά την κρίση εξακολουθεί να υπάρχει. Έχετε δίκιο και ξέρετε, η γυναίκα έχει βγει περισσότερο με την κρίση έξω από το σπίτι και ζητά ευκαιρίες. Εδώ πρέπει να τη στηρίξουμε. Γιατί η γυναίκα δεν είναι μόνο μια απλή επιχειρηματίας. Πρέπει να στηρίξει την οικογένεια, πρέπει να στηρίξει τα παιδιά, πρέπει να στηρίξει την επιχείρηση. Και επιχειρηματία σε τελευταία ανάλυση, θα μου πείτε τι είναι επιχειρηματικότητα. Που αν αναλογιστούμε, αν δώσουμε μάλλον την ερώτηση αυτή, το τι είναι επιχειρηματικότητα σε ένα πολιτικό, ο οποίος δεν έχει δουλέψει ποτέ του, δεν έχει επιχείρηση ποτέ του, η απάντηση θα είναι τελείως διαφορετική. Εάν το πούμε σε ένα συνδικαλιστή, επίσης θα είναι η απάντηση διαφορετική. Αν το πούμε σε ένα οικονομολόγο, θα είναι διαφορετική. Αν το πούμε σε ένα άνδρα, ο οποίος έχει μία επιχείρηση μονοπωλιακή, θα είναι διαφορετική. Αν το πούμε σε μία γυναίκα, επίσης θα μας δώσει μία διαφορετική απάντηση. Γιατί η επιχείρηση δεν είναι μόνο επιτυχία. Είναι να μπορείς, ακόμα και αν πέσεις, να στηριχτείς, να σηκωθείς και να στηριχτείς. Είναι φαντασία. Και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό στην παρούσα φάση. Είναι φαντασία. Δώστε μας τώρα εσείς έτσι μία εικόνα του πώς βλέπετε εσείς τα πράγματα. Δηλαδή, μιλάμε για γυναική επιχειρηματικότητα σε ένα περιβάλλον εξαιρετικά ζωφερό για την Ελλάδα, έτσι όπως το βιώνουμε τα τελευταία 2 χρόνια. Που η λέξη ανάπτυξη έχει ξεχαστεί και δεν αναφέρεται πουθενά. Ακούγεται βεβαίως, αλλά δεν υφίσταται. Και θέλω να μας πείτε αν εσείς βλέπετε τα πράγματα με κάποια αισιοδοξία για το μέλλον. Εγώ είμαι ένας αισιόδοξος άνθρωπος και μάλιστα πιστεύω ότι η κρίση δίνει και ευκαιρίες. Θα πρέπει να μην είμαστε απαισιόδοξοι και να προσπαθήσουμε να στηριχτούμε. Μόνοι μας πρέπει να κάνουμε πράγματα. Βοήθεια δεν μπορούμε να έχουμε από πουθενά. Εμείς πρέπει να κάνουμε πράγματα. Και η γυναίκα επιχειρηματίας έχει ένα πάρα πολύ δύσκολο ρόλο να παίξει. Και πολύ σημαντικό παράλληλα. Μην ξεχνάμε ότι στα δύσκολα ενός άνδρα επιχειρηματία, η γυναίκα είναι αυτή που θα τον στηρίξει. Εδώ έρχεται το πρόγραμμα αυτό, να στηρίξει τη γυναίκα επιχειρηματία, βέβαια πάντα με τους αρμόδιους φορείς, όπως είναι το επιμελητήριο, που κάνουμε σπουδαία πράγματα και σημαντικά και σημαντικές δράσεις, όπως είναι διάφοροι άλλοι φορείς. Άρα νομίζω ότι μπορούμε μέσα στην κρίση κάποια πράγματα να τα εκμεταλλευτούμε. Κάποια πράγματα να τα εκμεταλλευτούμε διαφορετικά. Και είναι καιρός να δούμε εμείς οι ίδιοι πώς θα στηρίξουμε τις ντόπιες επιχειρήσεις. Κυρία Πετσικάκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ σας ευχόμαστε πάρα πολύ. Κάθε επιτυχία από εδώ και πέρα σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστώ πολύ.